Ναι, μας έχει μείνει μόνο 1 λεπτό για το μάθημα. Ναι! Hey, ποιος σας είπε ότι μπορείτε να μαζέψετε τα πράγματά σας? Έχουμε ακόμα 1 λεπτό μάθημα. Θα γράψουμε ολόκληρη έκθεση. Μην ανησυχείτε παιδιά, έχω ένα σχέδιο. Κυρία Ιωάννα, πες μου. Απλώς ήθελα να δω αν μπορείτε να το διαβάσετε αυτό. Επειδή άκουσα ότι όποιος μπορεί να το διαβάσει είναι ιδιοφυΐα. Αφού ξέρεις ότι είμαι ιδιοφυΐα, αλλά δώστε μου για να στο αποδείξω. Αυτή είναι έτσι γάτα, αυτή είναι κρατάς γάτα, αυτή είναι έναν γάτα, αυτή είναι ηλίθιο γάτα, αυτή είναι απασχολημένο γάτα, αυτή είναι για γάτα, αυτή είναι 40 γάτα, αυτή είναι δευτερόλεπτα γάτα. Και τώρα θέλω να διαβάσετε την τρίτη λέξη για κάθε σειρά. Έτσι κρατάς έναν ηλίθιο απασχολημένο για 40 δευτερόλεπτα. 3 άτομα, η μαμά, ο μη μιλάς και η συμπεριφορά έπαιζαν κρυφτό όταν η ιδιοκτήτρια του σπιτιού μπήκε μέσα. Τι κάνεις εδώ και πώς σε λένε μικρέ? Μη μιλάς. Τι, πού είναι η συμπεριφορά σου? Η συμπεριφορά είναι κάτω από το κρεβάτι. Δεν μου αρέσει καθόλου ο τρόπος που μου μιλάς, θέλω να μιλήσω στη μαμά σου. Δυστυχώς δεν μπορεί να μιλήσει τώρα, η μαμά είναι σε άλλο κόσμο. Τι! Μόλις έχασες ένα πελάτη, δεν θα ξαναψωνίσω ποτέ εδώ. Καλά, είτε έρθεις είτε δεν έρθεις, πάλι τα ίδια λεφτά θα πάρω. Για να μην σκανάρει σημαίνει ότι είναι δωρεάν μάλλον. Να σου πω λίγο, αυτό το μπουκάλι το έχετε στα 10 ευρώ, ενώ στο σκλαβενίτι είναι στα 8. Γιατί δεν πας στο σκλαβενίτι τότε? Συγγνώμη, είσαι ο μόνος που δουλεύει σήμερα? Βλέπεις κάποιον άλλον στα ταμεία? Πόρε φίλε, ήταν απίστευτα σήμερα. Ναι ρε φίλε, ειδικά όταν... Τι έγινε? Κοίτα εκεί, κοίτα. Ένα ποντίκι, τι θα κάνουμε? Εμένα ρωτάς, να πάρω τηλέφωνο τη ρεσεψιόν. Ρεσεψιόν, πώς μπορώ να βοηθήσω? Ναι, γεια σας. Τι έγινε κύριε? Δεν ξέρω πώς να το πω τώρα. Απλά πείτε το. Ξέρετε την ταινία Tom και Jerry? Ναι. Και? Λοιπόν, ο Jerry είναι εδώ. Μαμά! Τι έπαθες παιδί μου? Μαμά, είδα ένα πάρα πολύ κακό όνειρο και τώρα πονάει το στομάχι μου. Τι όνειρο είδες? Ήταν πολύ παράξενο. Είδα ότι έφαγα ένα μεγάλο marshmallow. Ένα μεγάλο marshmallow. Παύλε, πού είναι το μαξιλάρι σου? Νομίζω το έφαγες. Ιωάννη, δεν θα μπορέσω να έρθω στα γενέθλιά σου σήμερα. Μα γιατί ρε Παύλε? Ο παπάς μου δεν με αφήνει. Μα τι τον ρώτησες? Τον ρώτησα άμα μπορώ να έρθω στα γενέθλιά σου και μου είπε όχι. Ρε Παύλε, όχι, δεν έπρεπε να τον ρωτήσεις έτσι. Τι εννοείς? Έπρεπε να τον ρωτήσεις, μπαμπά, ποιο από τα δύο να βάλω στα γενέθλια του Ιωάννη, έτσι ώστε να μην έχει χρόνο να σκεφτεί ότι θα πας σε γενέθλια και να σου απαντήσει ποιο από τα δύο θα βάλεις. Έγινε, πάω να το δοκιμάσω. Μπαμπά, ποιο από τα δύο να φορέσω στα γενέθλια του Ιωάννη, το κόκκινο ή το μπλε? Αυτό να βάλεις. Ναι. Λοιπόν παιδιά, όπως μπορείτε να καταλάβετε, σήμερα θα παρακολουθήσουμε ταινία. Ναι. Πριν ξεκινήσουμε όμως, θα σας δώσω την εργασία που θα κάνετε πριν την ταινία. Φίλε, μην το κάνεις, μην πηδήξεις. Είναι 99. Έλα, σε παρακαλώ, φύγε από την άκρη. Αυτός δεν είναι ο σωστός δρόμος. 99. Έλα, πάμε να σε κεράσω μια μπύρα. Απλά μην πηδήξεις. 99. 99 τι? Τι είναι αυτό το 99? Είναι 99. Εντάξει, σταμάτα να το λες για λίγο. Εντάξει, έλα να σου πω. Ναι, τι είναι? 99. Τι θες? 99. Εάν το ξαναπείς θα πηδήξω. 99. Αυτό ήταν, πηδάω. Τώρα είναι 100. Γεια σου μικρούλη. Μπαμπά κλέφτης! Έλα μαζί μου. Στο αυτοκίνητο. Πού πάμε? Θέλω McDonald's. McDonald's θέλεις, θα δεις. Λοιπόν, θες McDonald's? Ναι. Οκ, πες μου τον αριθμό του μπαμπά σου για να τον πάρω τηλέφωνο. Θα τον απειλήσω για το μικρό. Ο μπαμπάς μου δεν είναι ζωντανός. Τι, μη μου λες ψέματα, πριν 3 μέρες σας είδα μαζί στο σπίτι.
Λοιπόν, σκέφτηκα ότι δεν θα με πήγαινε σίγουρα στα McDonald's, οπότε και οι δύο μας είπαμε ψέματα. Μπαμπά! Κύριε μου, αυτή είναι η παραγγελία σας? Άντε, κι άλλοι θέλουν να παραγγείλουν. Ναι, αλλά θα ήθελα να πληρώσω και για τα πράγματα του πίσω αυτοκινήτου. Ναι, εννοείται. Ορίστε δύο σας αποδείξεις. Περάστε στο δεύτερο παράθυρο, παρακαλώ. Πόσα κοστίζει η παραγγελία μου? Η αλήθεια είναι ότι το αυτοκίνητο που ήταν μπροστά σας πλήρωσε για την παραγγελία σας. Τα πλήρωσε! Κύριε, σας ευχαριστώ! Μπορείτε να πάτε στο δεύτερο παράθυρο. Οκ. Κύριε, παραγγείλατε μόνο 6 nuggets? Όχι, έχω 2 παραγγελίες. Οκ. Ορίστε κύριε, να έχετε μια καλή μέρα. Ευχαριστώ. Κυρία μου, να σας ρωτήσω, τι παραγγείλατε? Ένα McChicken με πατάτες, το πλήρωσε ο μπροστινός μου. Τα πήρε μαζί του όμως. Τι? Θα πρέπει να πάτε πίσω στη γραμμή και να ξαναπαραγγείλετε. Τι? Παύλε μου, η άσκηση που θα έχεις εσύ για αύριο είναι να γράψεις 3 προτάσεις. Οκ. 2 ώρες μετά. Μαμά, πες μου μια πρόταση. Άσε με τώρα, δεν μπορώ. Μικρούλη, πες μου μια πρόταση. Είμαι ο Batman. Μπαμπά, πες μου μια πρόταση. Ποιον, εκείνον με τη φαλάκρα? Την επόμενη μέρα. Παύλε, έγραψες τις προτάσεις? Ναι κυρία, σε ακούω. Άσε με τώρα. Παύλε, ποιος νομίζεις ότι είσαι? Είμαι ο Batman. Θα σε πάω στον διευθυντή. Ποιον, εκείνο με τη φαλάκρα? Παύλε, άντε, έλα να φας. Κάτσε, τι βλέπεις εκεί? Ρε μαμά, βλέπω κάτι βαθμούς. Τι βαθμούς? 10 στα μαθηματικά, 2 στην ιστορία, 4 στη φυσική, 5 στην έκθεση, ναι, και 10 γυμναστική. Παύλε, αυτό ήταν, είμαι πολύ απογοητευμένη μαζί σου. Μαμά, περίμενε. Τι? Λες ότι είσαι απογοητευμένη με μένα, λοιπόν, αυτή δεν είναι η βαθμή μου, αλλά είναι η δική σου παλιή βαθμή. Παύλε, σήκω, έχει σχολείο. Μαμά, είμαι άρρωστος, μπορώ να μην πάω σχολείο? Και ο μικρός αδερφός είναι άρρωστος, αλλά θα πάει σχολείο. Δίχω συνέχεια και πονάω κάθε φορά που πάω να σηκωθώ. Άντε καλά, μείνε σπίτι. Εντάξει αγάπη μου, είσαι έτοιμος να πάμε? Μαμά, ξέχασε το κολατσιό μου μέσα στο σπίτι. Καλά, περίμενε εδώ.